Πήγε, λέει, ο εγκληματίας στο βενζινάδικο και ενημέρωσαν την αστυνομία. Εν τω μεταξύ, ο υπάλληλος ενημέρωσε την αστυνομία ότι πρόκειται για 20 ευρώ βενζίνη και δεν πλήρωσε. Αλλά όχι, ήταν εγκληματίας, λέει η Λατινοπούλου. Και τι θέλατε να κάνει, λέει η ελληνική αστυνομία, να τον σταματήσει και να του δώσει μελομακάρονα? Όχι, να τον πυροβολήσει στο κεφάλι. Ο εκπαιδευμένος υποτίθεται μπάτσος, να τον σημαδέψει στο κεφάλι και να του αφαιρέσει τη ζωή. Ελπίζω, ρε σκουπίδι βλάκα μπάτσε, να κοιμάσαι ήσυχο τη νύχτα με αυτό που έκανες. Εκπαιδευμένε μπάτσε. Και εσύ, μόρι βρωμιάρα, δεν σ' ακούει κανείς. Δεν συμφωνεί κανείς μαζί σου. Και όσοι συμφωνούν, είναι το ίδιο χάλια με σένα. Πρόσεχε, γιατί θα σε βρουν στον δρόμο και θα σου πετάνε ντομάτες και αυγά. Και εννοείται, μάγκες μου, δικάζουμε κάθε μορφή βίας, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Μόνο βία δεν ήταν αυτό που κάνει το 16χρονο παιδάκι. Σωστό ή λάθος, το κρίνετε όπως θέλετε, γιατί απλά δεν είχε να πληρώσει αυτό το παιδί και έφυγε. Και υπάρχουν νόμοι, γραμμένοι νόμοι, που δεν σου λέει όποιος δεν σταματάει πυροβόλησε του στο κεφάλι. Σου λέει αν μπορείς να τον πιάσεις εκείνη την ώρα, αλλιώς να τον ακολουθήσεις μέχρι το σπίτι του, μέχρι την τελευταία διαδρομή του, να του περάσεις τις χειροπεδούλες, να τον οδηγήσεις στο τμήμα, να του κάνεις κατάσχεση το αμάξι αφού δεν σταμάτησε ή δεν ξέρω εγώ τι, να του κόψεις το πρόστιμό του και να τον οδηγήσεις στον εισαγγελέα. Και ο εισαγγελέας θα αποφασίσει τι θα κάνει με αυτό το παιδί. Θα τον στείλει στην φυλακή για 20 ευρώ ή θα τον αφήσει ή να πληρώσει ένα πρόστιμο.